2 ώρες endurance αγώνα σήμερα και τρέχω με τη νέα μου ομάδα. Καλησπέρα, GP9 εδώ. Σήμερα θα σας παρουσιάσω την καινούρια μου ομάδα και θα κάνουμε ντεπούτο στην πίστα του Λαγκαδά σε έναν 2ωρο endurance αγώνα. Η ομάδα αυτή λέγεται 10 Seconds Penalty και προς το παρόν αποτελείται μόνο από μένα και από έναν άλλο οδηγό που έχετε δει σε προηγούμενα μου βίντεο. Ο αγώνας αυτός θα έχει και κάτι ξεχωριστό και γίνεται για πρώτη φορά σε αυτή την πίστα. Θα τρέξουμε μία ώρα στο κανονικό layout και μία ώρα στο ανάποδο. Θα δείτε πώς θα γίνει αυτό μέσα στο βίντεο. Το grid φαίνεται να είναι αρκετά δυνατό σήμερα με 9 ομάδες και μία συμμετοχή να είναι από τη Βουλγαρία και αυτό είναι σίγουρα ένα πολύ καλό σημάδι για το τι θα ακολουθήσει τον επόμενο καιρό. Πάμε όμως τώρα να σας λύσω την απορία που θα έχετε κάποιοι. Ποιος είναι ο teammate μου? Teammate μου θα είναι κάποιος ο οποίος τον έχετε ξαναδεί σε αυτό το κανάλι και είναι ο Νίκος. Αν το θυμάσαι, είχαμε τρέξει μαζί στην Αγγλία. Είναι με τα μηχανάκια και εκεί πέρα που έκανε κάτι ωραία πραγματάκια. Και σήμερα λοιπόν θα τρέξουμε οι δυο μας. Είναι η πρώτη φορά που τρέχουμε endurance αγώνα ενάντια την Atlas. Και σήμερα πρέπει να ασκήσουμε την Atlas. Είναι η μεγάλη μας αντίπαλη. Αλλά υπάρχει ένα κακό. Ο Νίκος θα πάρει το κουάλι και την εκκίνηση. Εντάξει, δεν είναι το κακό αυτό. Πολύ. Έχουμε τον Νίκο, να το κακό. Το κακό είναι ότι αργήσαμε και δεν κάναμε practice. Σε αυτόν τον αγώνα θα τρέξουμε και στην κανονική και στην ανάποδη φορά. Και προλάβαμε να κάνουμε practice μόνο στην ανάποδη φορά. Που και εγώ πρώτη φορά έκανα. Δεν ήξερα καν ότι θα τρέξουμε στην ανάποδη φορά. Η οποία είναι φοβερή. Άλλο feeling τελείως. Το κακό είναι ότι ο Νίκος θα μπει στο κουάλι τώρα χωρίς να έχει οδηγήσει ούτε ένα γύρο. Πάμε λοιπόν στο Qualify που είναι στην ουσία και το practice του Νίκο αφού δεν έχει κάνει ούτε ένα γύρο στην κανονική φορά της πίστας και θα τα πάει εξαιρετικά καλά. Το καλό είναι ότι θα βρει τον Τάσο μέσα, το teammate μου από την Atlas Racing. Λάθος, sorry, θα βρει έναν αντίπαλο μέσα στην πίστα και θα τον ακολουθήσει για να μάθει τις γραμμές του πιο γρήγορα και θα τα πάει πολύ καλά. Του είχα δώσει και το race box μου όπως βλέπετε για να βλέπει τους χρόνους και τα delta και φαίνεται ότι αυτό τον βοηθάει πάρα πολύ. Πραγματικά παιδιά, εγώ πίστευα ότι θα ξεκινούσαμε τελευταίοι ή προτελευταίοι, αλλά ο Νίκος έκανε πολύ καλή δουλειά και ξεκινάμε από την 4η θέση. Ούτε ο ίδιος το πίστεψε. Και πάμε στην εκκίνηση. Φτάσαμε αργά σήμερα, οπότε δεν είχα προλάβει καν να βάλω τις ενδοπικοινωνίες με τον Νίκο και τις συνδέω τώρα οριακά πριν την εκκίνηση. Γενικά η ομάδα μας έχει κάνει μια φοβερή αρχή και στο θέμα της οργάνωσης. Ναι, εδώ. Και μπαίνω στο 12. Και είμαστε έτοιμοι για την πρώτη εκκίνηση του Νίκο. Η πρώτη του εκκίνηση τύπου Le Mans και γενικά σε endurance αγώνα. Περιμένουμε τη σημαία να σκοθεί. Και φύγαμε. Ο Νίκος κάνει ένα καλό sprint. Θα μπει μέσα καλά. Δεν θα πατήσει πολύ γρήγορα τον γκάζ όμως και θα τον περάσουν αρκετοί οδηγοί δεξιά του. Αλλά για καλή μας τύχη ενώ τον περνάνε θα τρακάρουν κάποιοι και θα ξαναπάρουμε πίσω τις θέσεις. Είχαμε πέσει περίπου 7η, ξανανεβήκαμε τώρα στην 5η θέση. Έχουμε χάσει μία θέση, αλλά είναι αρχή ακόμη. Έχουμε αρκετό χρόνο μπροστά μας για να την ξανακερδίσουμε πίσω. Και έχω μεγάλη απορία να δω γενικά πώς θα τα πάει ο Νίκος. Είναι ένας οδηγός με αυτοπεποίθηση γενικά και γρήγορα τον βλέπουμε. Ήδη φτάνει τον 4ο. Έχει ρυθμό δηλαδή. Και θέλει σίγουρα να τον περάσει γρήγορα γιατί βλέπουμε ότι οι πρώτοι τρεις ήδη αρχίζουν και ανοίγουν λίγο τη διαφορά τους. Ο 4ος μπροστά μας είναι από την ομάδα Van Hat Coirard και δεν θα τον αφήσει φυσικά έτσι απλά να περάσει, ειδικά τώρα στην αρχή του αγώνα. Ο Νίκος θα μείνει για αρκετούς γύρους πίσω του, προσπαθεί να κάνει κινήσεις αλλά δεν του βγαίνουν. Γενικά, όπως φαίνεται, είναι ένας καλός, γρήγορος οδηγός, αλλά είναι στην αρχή του ακόμη και δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα να κάνεις προσπεράσεις, ειδικά πιο έμπειρους οδηγούς. Αλλά ρε παιδιά, πραγματικά μπράβο στον Νίκο. Δεν το περίμενα να μπει τόσο γρήγορα στο ρυθμό και να είναι ανταγωνιστικός. Και λίγο παρακάτω θα κάνει εδώ πέρα μια προσπάθεια για προσπέραση και θα χάσει τελείως τα φρένα και θα μας φύγει ο 4ος για λίγο. Αλλά αυτό δεν είναι το πρόβλημά μας τώρα. Το πρόβλημα είναι ότι θα μας φτάσουν πολλές ομάδες από πίσω. Και στη φουρκέτα εδώ πέρα θα χάσει λίγο την έξοδο του Νίκος και έρχεται ένας οδηγός από δεξιά. Και εδώ πέρα θα κάνει το λάθος και θα κάνει αλήθεια κάποιο λόγο για να τον αφήσει να περάσει. Με αποτέλεσμα να μας περάσουν τώρα άλλες δύο ομάδες. Και έχουμε πέσει στην 8η και πρώτη-τελευταία θέση. Εντάξει, είναι αρχή του αγώνα ακόμη και δεν θα τα παρατήσει ο Νίκος έτσι εύκολα. Θα κάνει και μια σκληρή προσπέραση εδώ πέρα και θα ανέβουμε 7η και πάλι. Αρχίζει παίρνει αέρα. Θα φτάσει και τους μπροσινούς του, τα πηγαίνει καλά, αλλά πάλι θα κάνει ένα λάθος στη φουρκέτα και θα πέσουμε πάλι 8η. Και θα ανοίξει αυτή τη φορά λίγο διαφορά. Θα μείνει 24 λεπτά ο Νίκος μέσα και έρχεται η σειρά μου. Και σε αυτόν τον αγώνα θα σας δείχνω και τα steam time μας και το συνολικό χρόνο, γιατί θα παίξει πολύ ρόλο στο τέλος του αγώνα. Και πάμε στο πρώτο μου stint. Μικρούλι! Τώρα δεν ξέρω να σου πω ακριβώς η θέση μας, γιατί κλασικά αρχίζει και μπερδεύει το πράγμα με την κατάταξη. Άλλες ομάδες έχουν κάνει ήδη 2 pit stop, εμείς τώρα κάνουμε το πρώτο μας. Συνολικά σε αυτόν τον αγώνα θα πρέπει να κάνουμε υποχρεωτικά 7 pit stops η κάθε ομάδα. Στα pit stops υπάρχει συγκεκριμένος χρόνος που θα πρέπει να είμαστε μέσα για λόγους ασφαλείας. Εκεί πέρα βλέπουμε το χρόνο μας σε μια οθόνη και με το που φτάσει η ώρα πρέπει να φύγουμε, φεύγουμε. Οπότε τώρα βγαίνω στην πίστα και κυριολεκτικά είμαι μόνος μου. Το οποίο φυσικά είναι βαρετό, αλλά συμβαίνει γενικά σε τέτοιους αγώνες.
αγώνες καμιά φορά. Φυσικά αυτό θα βγει σε καλό γιατί τώρα αυτή τη στιγμή ήμουν ο πιο γρήγορος στην πίστα. Οπότε κόβαμε πολύ χρόνο από όλους χωρίς εμπόδια. Λίγο μετά όμως θα αρχίσουν να φτάνουν δύο ομάδες στις Fan Hardcore Rat. Φυσικά οι διαφορές μας δεν είναι μεγάλες, οπότε θα με πάρει κάποιους γύρους για να τους φτάσω και τώρα θέλω να τους περάσω όσο πιο καθαρά γίνεται για να μην χαθεί χρόνος. Εδώ ένας οδηγός έκανε στην άκρη για να περάσουμε. Λογικά έπεσε σήμα αφού ο οδηγός με το μπλε κράνος είναι από την πρώτη ομάδα και είναι λογικό να πέσει ένα team order. Γενικά γίνεται και εδώ αυτά, παιδιά. Γίνονται γενικά παντού στο μηχανοκίνητο αθλητισμό αυτά. Ο οδηγός μπροστά μου τώρα ξέρω ότι είναι και γρήγορος και πολύ σκληρό καρύδι. Οπότε θα είναι και το πιο εύκολο πράγμα να τον περάσω. Αρκεί για μένα να βρω τώρα το κατάλληλο σημείο. Εδώ πέρα τώρα νιώθω έτοιμος να κάνω την κίνησή μου. Λίγο πριν τα φρένα όμως κάνει μια κίνηση προς τα δεξιά που δεν θα το περιμένω και το χάνω λίγο και θα πέσω πάνω του και τον πετάω εκτός. Φυσικά τώρα τον αφήνω και πάλι να με περάσει. Λάθος μου ξεκάθαρα εδώ πέρα. Και στον επόμενο γύρο τον βλέπω μου κάνει σήμα ότι θα με αφήσει να περάσω και θα μείνει πίσω μου τώρα και θα αρχίσει να κερδίζει από το slipstream για το υπόλοιπο stint. Για το υπόλοιπο δεκάλεπτο δεν θα γίνει τίποτα, αλλά θα φτάσω έναν οδηγό μετά από τη βουλγαρική ομάδα που είναι καθαρά θέση για μάχη αυτή τη στιγμή και θα τον περάσω και ανεβαίνουμε κι άλλο στην κατάταξη. Αλλά η ώρα θα περάσει και πρέπει υποχρεωτικά τώρα να μπω για pit stop. Γιατί υπάρχει και max stint. Μπορούμε να κάτσουμε μέσα σε κάθε stint το περισσότερο για 25 λεπτά. Αν το ξεπεράσουμε αυτό, πέφτει ποινή. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Θα το πάμε story. 24 λεπτά θα μείνω μέσα και μπαίνουμε. Οπότε έχουμε 24 λεπτά πριν, 24 λεπτά τώρα μέσα, συν 3 λεπτά που θα χαθούν μέσα στα pit. Πάμε σε ένα total time 51 λεπτά. Και τώρα θα κάνουμε ένα γρήγορο παιχνίδι στρατηγικής. Θα μπει ο Νίκος και θα κάνει ένα γύρο μόνο. Και μετά θα ξαναμπω εγώ σε να πετύχω την αλλαγή φοράς της πίστας. Το οποίο θα είναι πολύ ωριακό γιατί στα 55 λεπτά έκλειναν τα pit και ακριβώς τότε θα μπει και ο Νίκος. Οπότε προλάβαμε ακριβώς. Τα pit σε αυτόν τον αγώνα είναι κλειστά 10 λεπτά στην αρχή και στο τέλος του αγώνα και 5 λεπτά πριν και μετά την αλλαγή της φοράς της πίστας. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το παίρνουμε υπόψη στους αγώνες. Τώρα σε αυτό το σημείο καθάρισαν λίγο τα πράγματα και βλέπουμε ότι είμαστε στην 4η θέση. Έχουμε ανέβει δηλαδή αρκετά τώρα. Και μπροστά μου είναι ο τρίτος, ο οποίος δεν θα κάνει μάχη μαζί μου. Είμαστε νωρίς ακόμη στον αγώνα και συμφέρει αυτό που θα κάνει, δηλαδή να με αφήσει να περάσω στην ουσία. Και τώρα έρχεται η ώρα για την αλλαγή της φοράς. Και πώς θα γίνει αυτό? Μέσα στην πίστα θα μπει ένα safety cart και θα πιάσει το πρώτο της κατάταξης. Θα κάνουμε τώρα λίγους γύρους πιο αργούς έτσι ώστε να μαζευτούμε όλοι και θα πούμε από ένα άλλο κομμάτι της πίστας έτσι ώστε να γυρίσουμε ανάποδα. Και τώρα, παιδιά, ξεκινάει το καλό. Είμαστε στην 6η θέση στη σειρά τώρα. Δεν είναι η πραγματική κατάταξη αυτή. Το safety cart απλά πιάνει τον πρώτο της γενικής. Οπότε ετοιμαζόμαστε τώρα για πανικό. Τώρα θα μαζευτούμε όλοι και ο πρώτος δίνει το ρυθμό. Τον περιμένουμε όλοι να ξεκινήσει. Και φύγαμε. Βλέπουμε την πράσινη σημαία και έχουμε πάλι αγώνα. Για πρώτη φορά αγώνα σαν ανάποδη φορά εδώ πέρα. Και είναι όλα καινούρια για όλους. Και εδώ πέρα μπροστά βλέπω τον μπροστινό μου έχει πάρει μια πολύ ανοιχτή γραμμή και ξέρω ότι δεν μπορεί να πάρει τώρα καλά την επόμενη στροφή. Και θα βγω από την εσωτερική και θα τον περάσω ήρεμα και καθαρά. Και στον επόμενο γύρο δείτε τώρα τι μάχες κάνουν μπροστά μου. Και εγώ δεν θέλω με τίποτα να χωθώ τώρα σε αυτόν τον πανικό που έχουν μπροστά μου. Θα κάτσω πίσω αλλά από κοντά. Θα χωθώ με την πρώτη ευκαιρία όταν κάτι θα πάει στραβά μπροστά. Ο οδηγός με το κόκκινο κράνος που είναι από μια βουλγαρική ομάδα θα κάνει μια κακή έξοδο. Θα φάει μια προσπέραση και τώρα είναι εκτεθειμένος. Και εγώ πρέπει να ετοιμαστώ για την επίθεσή μου. Και θα γίνει στην επόμενη αριστερή φουρκέτα. Αλλά θα γίνει κάτι περίεργο εδώ πέρα. Ξέρω ότι με πίσω του θα χωθώ, μου αφήνει λίγο χώρο, αλλά θα πέσω πάνω του λίγο περίεργα και τον βγάζω λίγο εκτός. Δεν τη λες και τόσο καθαρή αυτή την κίνηση. Αλλά άμα το δείτε προσεκτικά στο replay, έγινε ένα domino effect που ξεκίνησε από τον οδηγό που ήταν πιο μπροστά. Ο πρώτος στη σειρά. Έπεσε πάνω από το δεύτερο σειρά, μετά έπεσε πάνω ο τρίτος σειρά βούλγαρος οδηγός και εγώ ήμουν εκείνη τη στιγμή από μέσα. Γίνει κάτι λίγο περίεργο το σκηνικό. Νομίζω ότι μου ανοίχθηκε για να μου δώσει χώρο, αλλά δεν έγινε. Και βγήκε χαμένος. Πείτε μου και εσείς την άποψή σας από κάτω. Σίγουρα δεν ήταν η πιο καθαρή κίνηση, αλλά θέλω να ακούσω τι έχετε να πείτε. Ξεμπερδέψαμε λίγο τώρα και μπροστά μου είναι ο Τάσος και πίσω ο αδερφός του. Ο Τάσος θα το χάσει τώρα και θα του στείλουμε ένα μήνυμα, αλλά τώρα θα ηρεμήσουν τα πνεύματα αφού αρχίσουν και ανοίγουν διαφορές και πάλι. Και αυτό το layout, παιδιά, δεν υπάρχει. Εγώ ξετρελάθηκα και δεν το περίμενα. Πίστευα πως ίσως είναι βαρετή επειδή δεν θα έχει αυτά τα πολλά φρένα που έχει το κανονικό το layout μετά τη μεγάλη ευθεία, αλλά παιδιά κάθε άλλο. Είσαι με ταυτότητα στο στόμα σε περισσότερα σημεία. Μετά την ευθεία απλά κόβεις λίγο για την πρώτη αριστερή και μετά έχεις 3 εσάκια στο όριο full γκάζια και μετά άλλες 2 στροφές που και εκεί πέρα σε πίεση πάρα πολύ το καρ, πάρα πολύ κουρασική ανάποδη φορά. Είχα καιρό να νιώσω τα χέρια μου να καίγονται. Δηλαδή σε κάποιο μεγαλύτερο αγώνα που θα κάνουμε και μεγαλύτερα stints, σίγουρα θα μας κουράσει. Σιγά σιγά φτάνουμε και τον Τάσο μπροστά μας. Συνήθως είναι teammate μου, αλλά σήμερα είναι αντίπαλος. Και θέλω να τον περάσω. Σε αυτό το σημείο τώρα ο Τάσος δεν έχει μια πολύ καλή έξοδο. Έρχομαι δίπλα του και του κάνω σήμα να αλλάξουμε θέση. Και αυτό θα γίνει και προχωράμε. Ήθελα να φτάσω και τον μπροστινό, τον πρώτο που ήταν σειρά, αλλά η διαφορά μας είναι πολύ μεγάλη τώρα και έχει πολύ καλό ρυθμό κι αυτός. Αλλά έτσι κι αλλιώς θα έρθει η ώρα να πω στα
pit γιατί έρχεται η σειρά του Νίκου. Λοιπόν, τώρα θέλω την προσοχή σας γιατί σε λίγο αυτά που θα πω μπορεί να ακουστούν λίγο μπερδεμένα. Αλλά πριν τα πω, αν θέλετε να σαπορτάρετε το κανάλι, κάντε ένα like, κάντε και ένα subscribe. Και τώρα θα μπει μέσα ο Νίκος, αλλά λίγο θα ζοριστεί σε αυτή τη φορά και θα χάσουμε λίγο έδαφος. Αλλά δεν θα δούμε και πολλά γιατί έχω δώσει την παλιά μου κάμερα μια GoPro και εννοείται θα κρασάρει. Γιατί αυτό κάνουν οι GoPro. Άρα θα σας πω εγώ τι έγινε. Λίγο μετά μέσα στο Steam του, ο Νίκος κατά λάθος έβγαλε το βίσμα των ακουστικών του και δεν μ' άκουγε. Και ήθελα να του πω τώρα να μπει στα pit γιατί ήταν πολύ κρίσιμο αυτό το σημείο. Κρίσιμο γιατί η ώρα περνούσε και δεν θα προλαβαίναμε να κάνουμε τα pit stop που πρέπει. Όπως είπαμε, κάθε pit stop έχει minimum pit time που είναι στην ουσία 3 λεπτά. Και 10 λεπτά πρώτον αγώνα κλείνουν τα pit. Όταν μπήκε ο Νίκος, όπως είδατε, είχαμε συμπληρώσει 78 λεπτά. Οπότε στα 110 λεπτά κλείνουν τα pit. Εμείς είχαμε να κάνουμε 3 pit stop ακόμη, άρα χρειαζόμασταν περίπου 20 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα να μπούμε για να κάνουμε τα υπόλοιπα pit stop μας. Εγώ ήθελα αντί για 20 λεπτά πιο πριν να ξεκινήσουμε 23-24 έτσι για να είμαστε πιο safe. Αλλά ο Νίκος δεν μπορούσε να με ακούσει. Και το κακό είναι ότι δεν με έβλεπε κιόλας. Είχα πάει στην άκρη της πίστας. Έκανα σινιάλα, φώναζα, τίποτα αυτός. Πέρασε 1, 2, 3, 4 φορές συνολικά, 4 γύρους δηλαδή καθυστέρηση. Τώρα ήμασταν πολύ ωριακά και ίσως φάμε ποινή για λίγα μόλις δευτερόλεπτα. Ίσως και όχι. Μην κλείσεις το radio, αν μπορείς θα γίνει τώρα. Μπαίνω κατευθείαν και μπαίνεις κατευθείαν, δεν θα κλείσουμε γύρω. Οπότε τώρα μπαίνω και δεν κάνω κανένα γύρο και ξαναμπαίνω μέσα κατευθείαν και έχουμε φτάσει σε 108 λεπτά. Αλλά είναι οριακό γιατί είναι και τα δευτερόλεπτα ανάμεσα και ίσως προλαβαίνουμε. Και τώρα αρχίζει το καλό. Δεν προλάβετε, μπρο. Πάμε ποινή. Πόσα θα φάμε? 5 γύρους. 5 γύρους! Για πόση ώρα την τρώμε? Τίποτα, 20 δευτερόλεπτα. Για 20 δευτερόλεπτα. Άλλο, άμα προλάβετε, πολύ ωραία. Μιλάω αυτή τη στιγμή με τον Νίκο στην επικοινωνία που περιμένει να βγει από τα pit και του λέω να μπει κατευθείαν. Τώρα μπαίνεις κατευθείαν. Ναι, ρε μπαίνεις pit, μην κάνεις γύρω. Αλλά εννοούσε να μπει με το που βγει από τα pit και έγινε μια παρεξήγηση. Γιατί φάγαμε ποινή? Μπορεί να προλάβει. Ναι, ένα λεπτό πιο νωρίς έφυγε. Ο Νίκος έφυγε 1 λεπτό πιο νωρίς από τα pit. 1 ολόκληρο λεπτό. Οπότε από τη μία, ναι, προλαβαίνουμε τώρα πια σίγουρα να μπούμε για pit stop πριν κλείσουν τα pit, αλλά φάγαμε 3 γύρους ποινή για τον λόγο αυτό. Οι 10 seconds penalty ξεκίνησαν όπως πρέπει. Απλά δεν φάγαμε 10 seconds, φάγαμε γύρους. Απ' την άλλη, επειδή έφυγε και 1 λεπτό πιο νωρίς, είναι σαν να φάγαμε 1,5 γύρο ποινή, αλλά και πάλι βγαίνουμε χαμένοι από όλο αυτό. Μπαίνουμε και είμαστε στην 5η θέση παρόλα αυτά και μας πέρασαν μόλις η 4η. Είναι η βουλγάρικη ομάδα Φέγια και είναι περίπου 3 δευτερόλεπτα μπροστά μας και έχουμε 6 λεπτά για να τον φτάσουμε. Και 2 λεπτά πριν το τέλος θα το καταφέρουμε και έχω κολλήσει πίσω του και δεν πρέπει να χάσω καμία ευκαιρία τώρα. Έστω και αυτή τη θέση πρέπει να την πάρουμε πίσω. Εδώ θα την ακουμπήσω λίγο από πίσω, ίσα για να καταλάβει ότι τον έχω φτάσει και θα κάνει κάτι που δεν το περιμένω καθόλου. Με άφησε να περάσω. Παίζει να μην τον ενημερώσει η ομάδα του και έτσι απλά μας έκανε τη ζωή πολύ πιο εύκολη και θα ανέβουμε στην 4η θέση. Με λίγο ξενέρωτο τρόπο είναι η αλήθεια. Ήθελα να κάνουμε λίγο μάχη τους τελευταίους γύρους, αλλά τι να κάνουμε, θα περάσουν και οι τελευταίοι γύροι και θα τελειώσουμε τον 2 ώρα αυτό αγώνα στην 4η θέση. Ο πρώτος αγώνας της 10 seconds penalty με 3 γύρους penalty. Αν και αλήθεια είναι πως και χωρίς αυτή την ποινή, μάλλον 4η θα βγαίναμε, οπότε δεν άλλαξε ιδιαίτερα το αποτέλεσμα. Αγόρι μου! Δεν ξέρω πώς. Βασικά ξέρω πώς, γιατί έχω teammate δυναμίτη που έρχεται out of the blue και κάνει total domination. Καλά είσαι. Ξεκινά από την 4η θέση και πέφτει τελευταίος. Έλα μωρέ τώρα, εντάξει να πούμε, συμβαίνει αυτό στην πρώτη. Αλλά έκανες πολύ καλό comeback, πολύ καλό. Και αυτή ήταν η αρχή των 10 seconds penalty και έχουμε πολύ ακόμη. Όχι, ούτε κάνετε. Να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην πίστα του Go Car Falan για αυτή την τέλεια διοργάνωση και τα λέμε στην πίστα.